Συγγνώμη, γεια σας. Θα μπορούσα να σας απασχολήσω για λίγο? Έτσι, ερημό, τι θες ρώτα, λέγε. Θα ήθελα να σας ρωτήσω, είστε ευχαριστημένοι με το εκλογικό αποτέλεσμα της 9ης Απριλίου? Άσε μας, βρε αγόρι μου, πες με τον πόνο μας, τι ευχαριστημένοι να είμαστε. Ο Παπαδόπουλος πάλι λέει εκτός Βουλής. Οι νέοι πια δεν σέβονται τίποτα, αλλά ό,τι να είναι ψηφίζουν. Ποιος Παπαδόπουλος, κύριε μου? Ο Παπαδόπουλος έχει πεθάνει. Τι λες καλέ, είσαι σίγουρος? Βεβαίως και είμαι σίγουρος. Α, τον άτιμο δεν τρέπεται, ούτε στην κηδεία μας καλέσει. Ποιος πέθανε, πέστε και εμένα, ανησυχώ τώρα. Δεν ακούς μωρέ, δεν ακούς, ο Παπαδόπουλος λέει, πάει, πέθανε. Πέθανε ο Παπαδόπουλος. Αχ, βρε Παπαδόπουλε, Παπαδόπουλε. Σιγά γριά. Ποιος θα μας κάνει δρόμους τώρα, βρε. Ποιος θα μας κάνει στα τώρα με τα πενάλτι και τα κόρνερα. Σας παρακαλώ τώρα, τι είναι αυτά τα πράγματα που λέμε? Απαντήστε στην ερώτηση μου. Είστε ευχαριστημένοι με το γεγονός ότι βγήκε το Πασόκ τελικά στις εκλογές? Τι να σου πω, αγόρι, αυτό το Πασόκ ποιο είναι, αυτό που έδινε 152.000 σύνταξη ή αυτό που έδινε 150.000? Αυτό που έδινε 152.000. Τι! Βγήκε το 152! Βγήκε το 152! Βγήκε το Πολύ ευχαριστημένο! Τώρα είστε με τα καλά σας, δηλαδή στις 2.000 ραχμές κολλήσατε. Με κοροϊδεύεις ρε! 2.000 δραχμές είναι πολλά λεφτά! Αστρονομικό ποσό! Τώρα εμείς με 152.000 σύνταξη θα ξεσταλώσουμε παντού, θα πάμε! Κόκκαλα μου, έλα να σε πάω, θα την πάω ταξίδι για τη γιαγιά! Πού κάνει? Θα σε πάω στην Παναγιά σου Μελά! Σε εκείνα περπατάμε! Στους Αγίους Τόπους! Θα σε πάω παντού! Euro Disney! Ναι, να με πας στο Las Vegas!